Γεια σας, είμαι η Χριστίνα Καγγελίδου, καθηγήτρια κομμωτικής του πρώτου ΕΠΑΛ και του πρώτου ΕΚ Βέρειας. Σήμερα θα κάνουμε τα ντάβιες με κουκούλα, το λεό. Και τον ευχαριστούμε πάρα πολύ που σήμερα δέχτηκε να είναι το μοντέλο, είναι μαθητής του πρώτου ΕΠΑΛ Βέρειας. Το μαλλί σήμερα που θα το κάνουμε découpage είναι ένα καστανό 5 και μάλιστα σε όλο το σύνολο το πάνω μέρος έχει περμανάντ. Οπότε καταλαβαίνουμε ότι είναι ήδη ευαισθητοποιημένο. Πάμε να δούμε βήμα-βήμα πώς θα κάνουμε αντάβιες με κουκούλα. Θα το κάνουμε αλλιώς. Για να κάνουμε αντάβιες με κουκούλα θα πρέπει το μαλλί να είναι ισιωμένο. Για ευνόητους λόγους, ξέρουμε ότι άμα είναι μπούκλες και σγουρά ή κρεπαρισμένα δεν θα μπορούν να είναι λία για να βγαίνουν μέσα από το σκουφάκι. Θα πρέπει λοιπόν να το ισιώσουμε το μαλλί για να μην πονέσουμε την πελάτισσα. Το βουρτσίζουμε πάρα πολύ καλά όλο το μαλλί προς τα πίσω. Φοράμε εμείς και τον πελάτη, είτε τη ρόμπα μας, τον πελάτη με τα MAP, με τα μέτρα ατομικής προστασίας και στην σκούφια, στην κουκούλα, η οποία άμα είναι πλαστικά ή σιλικόνης, βάζουμε οπωσδήποτε τάλκ. Το τάλκ είναι αυτό που μας βοηθάει για να γλιστράει το μαλλί και να βγαίνει εύκολα. Επίσης, τοποθετούμε τη σκούφια καλά να εφαρμόζει. Προσοχή, θα πρέπει να πιέσουμε τη σκούφια με τα χέρια μας προς τα κάτω στο κεφάλι, να τη φορέσουμε καλά έτσι ώστε να εφαρμόζει παντού. Εδώ στο συγκεκριμένο μοντέλο είπαμε να κάνουμε τις αντάβιες με κουκούλα από όλες τις τρύπες θα βγάλουμε. Όταν βγάζουμε το τσιγκελάκι τις τούφες μου, κοιτάω να είναι ομοιόμορφες και με το τσιγκελάκι να μην πατάω πολύ στην επιδερμίδα και πονάω το μοντέλο και ούτε το τσιγκελάκι να ταξιδεύει κάτω από την κουκούλα, αλλά θα πρέπει κάθετα, στο σημείο δηλαδή που είναι η κάθε τρύπα, να βγάζω μία δέσμη μαλλιών και να έχω ομοιομορφία. Να έχω ομοιομορφία στο πάχος της κάθε τούφας, να μην είναι σε κάποιες τρύπες χονδρές και σε άλλες τρύπες πιο λεπτές οι τούφες μου. Μικρές κινήσεις, λεπτές, μπορεί και σε κάθε τρύπα να βγάζω λίγες πατώντας και 2 και 3 φορές σε κάθε τρύπα. Δεν σημαίνει ότι πατώ με το τσιγκελάκι μόνο μία φορά, θα πρέπει να το αξιολογούμε, να έχω μία ομοιομορφία. Προσέχουμε να μην πονάμε τον πελάτη. Βέβαια μας βοηθάει πάρα πολύ και το μαλλί. Όσο πιο μακρύ είναι το μαλλί, τόσο πιο δύσκολα θα βγαίνει η τρίχα. Γι' αυτό λέμε πρέπει να γλιστράει η τρίχα για να βγαίνει προς τα έξω. Και ξαναλέω, όχι να ταξιδεύει το τσιγκελάκι, να πατάτε ακριβώς στο σημείο εκεί που είναι οι τρύπες της σκούφιας. Σκούφιες στο εμπόριο θα βρείτε και σιλικόνης και πλαστικές και επίσης καλό είναι άμα έχετε και 2-3 διαφορετικές σκούφιες να προσαρμόζονται σε κάθε κεφάλι διαφορετικά, γιατί βλέπετε η κατασκευή του κεφαλιού όλων των πελατών δεν είναι ίδια, οπότε καλό είναι να έχετε διάφορες γιατί αν δεν εφαρμόσει καλά μπορεί να φεύγει από τη θέση της η σκούφια και δεν το θέλουμε, θέλουμε να είναι σταθερή, να εφαρμόζει καλά στο κεφάλι. Γι' αυτό μένουμε και προσέχουμε.
Καλό είναι να ξεκινάμε να βγάζουμε τις τούφες πρώτα από την φράντζα, από τα πλαϊνά στους κροτάφους, κορυφή και να τελειώσουμε πίσω στο σβέρκο. Δηλαδή ξεκινάμε από το πάνω μέρος και τελειώνουμε στο πίσω μέρος του κεφαλιού. Εδώ βλέπετε στο βίντεο πιάνω τα μαλλιά να δω αν όλες οι τούφες μου είναι ίδιες, αν σε κάποιο σημείο θεωρώ ότι θέλει να βγάλω παραπάνω, ελέγχω. Με μία βούρτσα χτενίζω καλά για να χτενίσω τους κόμπους, τυχόν έχουν περάσει από τις τούφες. Συμπληρώνω σε κάποια σημεία που θεωρώ ότι θέλω να επέμβω και κοιτάω να έχω την ομοιομορφία. Στην πορεία ετοιμάζω το μείγμα με τη σκόνη Decapage και με το οξυζενέ. Σήμερα έχω βάλει σκόνη Decapage, ένα μέρος σκόνης με 1,5 μέρος οξυζενέ, είναι η αναλογία. 30 βολίμ οξυζενέ χρησιμοποίησα στο συγκεκριμένο μοντέλο. 30 ml έβαλα σκόνη, οπότε το 1,5 μέρος οξυζενέ είναι 45 γραμμάρια οξυζενέ. Ένα μέρος σκόνης με 1,5 μέρος οξυζενέ των 30 βολίμ. Τα ανακατεύω, να μην έχει κόμπους, να έχω ένα μείγμα γιαουρτιού και περνώ γενναιόδωρα και πολύ σχολαστικά τα μαλλιά. Προσέξτε τώρα, επειδή βλέπουμε ότι έχουμε βγάλει τουφίτσες στρογγυλές, θα είμαστε σίγουροι ότι έχουμε να αποθέσει το μείγμα καλά στα μαλλιά. Κάνουμε ένα καλό μασάζ, περνάμε με το πινέλο μας και σε τελικό S για να ανακατευτεί το μείγμα με τα μαλλιά, για να έχω και ομοιόμορφο αποτέλεσμα του ξανήγματος. Και αφού περάσω και σιγουρευτώ έχω περάσει το μείγμα καλά, τότε κλείνουμε τα μαλλιά ή με αλουμινόχαρτο ή με μεμβράνη. Εγώ σήμερα χρησιμοποίησα μεμβράνη, γιατί η μεμβράνη μου επιτρέπει κιόλας να βλέπω και σταδιακά το ξάνοιγμα των μαλλιών, το ελέγχω, δηλαδή έχω και οπτική ευκολία. Το συγκεκριμένο μοντέλο έχουμε μαλλιά μόνο πάνω, είναι ξυρισμένα φαβορίτες σβέρκο. Μας ενδιαφέρει να δείτε τα βήματα της εργασίας. Βλέπετε τη μεμβράνη δεν την πατώ πολύ, γιατί το μείγμα μου ελαφρώς θα φουσκώσει. Θέλει το οξυγόνο του μέσα, έτσι. Να μην το παστώσουμε πολύ, να μην το πιέσουμε, να μην ασφικτεί το μαλλί με το μείγμα του Decapage. Και κρατάω χρόνο παραμονής και ελέγχω το ξάνοιγμα. Όταν τελειώσει ο χρόνος παραμονής και βλέπω και το ξάνοιγμά μου είναι επιθυμητό, στη 1 ώρα περίπου έχω κρατήσει, αφού το έβλεπα συχνά πυκνά κάθε 10 λεπτά, κάνω τον έλεγχο. Έχει ξανοίξει το μαλλί στο επιθυμητό, σχεδόν καθόλου κυτρινίλα. Το νερό που χρησιμοποιώ είναι χλιαρό προς το κρύο, γιατί ξέρουμε μετά από το Decapage δεν χρησιμοποιούμε ζεστό νερό, και να μην ερεθίσουμε, να μην ευαισθητοποιήσουμε την τρίχα. Χρησιμοποιούμε σαμπουάν Silver για να λούσουμε ένα χέρι σαμπουάν Silver για να λούσουμε τα αποχρωματισμένα μαλλιά, και ξεβγάζουμε με άφθονο νερό για να ετοιμάσουμε το μείγμα του ρεφλέ. Μπορούμε το μείγμα του ρεφλέ να το βάλουμε και σε όλο το μαλλί, δηλαδή να βγάλουμε την κουκούλα και να βάλουμε το ρεφλέ, αλλά αυτή τη στιγμή δεν χρειάζεται, γιατί είναι φυσικό κάτω το μαλλί, δεν θα πειραχτεί βέβαια, γιατί έχω χαμηλό οξυζενέ του ρεφλέ, αλλά εδώ θα περάσει το ρεφλέ πάνω στην κουκούλα, δεν είναι λάθος και μεν και δε. Τώρα ετοιμάζω το μείγμα του ρεφλέ. Μίξη 2 κωδικών, ξανθό πολύ ανοιχτό σε απόχρωση του σαντρέ, και ο δεύτερος κωδικός είναι σε απόχρωση του ιριζέ.
αντι-yellow. Και 10 βολίμου οξυζενέ. Ένα μέρος βαφής με ένα μέρος οξυζενέ. Έβαλα 30 γραμμάρια βαφή με 30 γραμμάρια οξυζενέ. 1 προς 1 αναλογία. Όμως το μείγμα της βαφής των 30 γραμμαρίων έβαλα 15 γραμμάρια το σαντρέ και 15 γραμμάρια το ιριζέ. Το ιριζέ ξέρουμε είναι ενάντια της κιτρινίλας. Βλέπετε το ξάνοιγμα πλέον, ταμπονάρισα τα μαλλιά, δεν τα στέγνωσα, είναι βρεγμένα. Βέβαια δεν στάζουν τα ζουμιά το νερό, το έχω ταμπονάρει και περνάω το μείγμα του ρεφλέ σχετικά γρήγορα, δεν πρέπει να χρονοτριβούμε και κρατάμε χρόνο παραμονής, το ελέγχουμε. Εδώ το ρεφλέ το έχω κρατήσει στα 20 λεπτά. Και μετά, αφού κράτησα το χρόνο παραμονής και βέβαια ελέγχουμε το χρώμα, την απόχρωση, τη βλέπετε εδώ καθαρά, να και τα παιδιά το χαίρονται, τα απολαύσαμε. Βγάζουμε την κουκούλα και βλέπετε το μαλλί έχει μείνει πάνω, ξεβγάζουμε το ρεφλέ, το μείγμα του ρεφλέ και κάνουμε ένα χέρι σαμπουάν, conditioner επίσης μετά από αποχρωματισμό, ξεβγάζουμε με άφθονο χλιαρό νερό και πάμε μπροστά να κάνουμε το styling. Η μία είναι το σγουρό, η περμανάντ του Λεό και η άλλη είναι το ίσιο, για να δείτε το χρώμα ίσως εκδοχές. Και ίσιο και σε περμανάντ. Του σχολείου μας. Να σας ευχαριστήσω που ήσασταν μαζί μας σε άλλο ένα βιντεάκι μας και το λέω μαθητή του πρώτου επαλβέριας. Είδατε βήμα-βήμα, το έχουμε υλοποιήσει και ακούστε τώρα. Κάντε μια εγγραφή στο κανάλι, πατήστε το καμπανάκι, κάντε ένα like, share και comment σε αυτό το βίντεο. Ευχαριστούμε!